ακούγεται έτσι. Μην πιάνανε τέτοια ως το καινούριο. Τι είναι αυτό? Τι πίτσα, τι είναι? Παναγιά μου! Μα τι στο καλοπαλιατζής είναι? Στο γιουσουρούμ ψωνίζει. Κλοκ, κλοκ. Κλαπ, κλαπ. Κούφια είναι. Ευθύτ κύριε με τα κατσαρολικά. Ποιος είναι παρακαλώ? Εγώ ρε απ' που μαρμάρωσε σαν το άγαλμα. Τι γίνεσαι Καραγκιόζη? Ρε είναι ξέρει. Σίγουρα θα του χαρπάξει κάτι και δεν το θυμάμαι. Τι ήθελα κι εγώ να του μιλήσω? Γιατί δεν με μιλάς Καραγκιόζη? Όχι, σε μιλάω, ότι σε μιλάω. Αλλά από πού με γνωρίζεις? Από το Facebook. Δεν με θυμάσαι καθόλου? Όχι καθόλου. Τι, μήπως σου χαρπάξει τίποτα? Όχι βρε αδελφέ. Δεν με θυμάσαι καθόλου? Καθόλου είπαμε, καθόλου. Εγώ ήμουν προχτές στην πορεία που σε γλίτωσα μέσα από τις φλόγες και από τα χέρια του Βελιγγέκα. Εσύ ήσουν? Από το ντουμάνι το πολύ δεν έβλεπα μπροστά μου. Μόνο ένα κινητό είδα που ήρθε κατά λάθος από μόνο του στα χέρια μου και με παρακάλεσε να το πάρω μαζί μου γιατί ένιωθε μοναξιά κλεισμένο στη μούγκα της βιτρίνας. Πλάκα με κάνεις Καραγκιόζη. Πλάκα σε κάνω. Λεφτά δεν κάνω. Και ποιος είσαι για να έχουμε καλό ρώτημα? Ο Αλέξανδρος ο Μακεδόν. Βρε καλώς τον Αλέκο με τα κηδόνια. Πού τα έχεις κρυμμένα? Και δεν μου λες ρε Αλέκο, αυτό το μαντζαφλάρι που το κρατάς εκεί πάνω σαν κεραία, τι είναι? Αυτό είναι κοντάρι Καραγκιόζη. Α, καντάρι. Και όλο αυτό το τσίγκενο το σετάκι πάνω κάτω? Πανοπλία. Α, για τα πλοία. Και πώς θα πάω βρε Αλέκο? Πάω στο θηρίο. Στο θηρίο? Άκου να σου πω παλικάρι μου, μην πας, είσαι νέος και είναι κρίμα να χαθείς. Αυτό να μην με το συζητάς Καραγκιόζη. Τι θα πας? Βέβαια. Ήταν να πάω εγώ αλλά είμαι αγκαζέ με την άλλη μέσα. Αλλά μια σχέδες εσύ πήγαινε. Όχι Καραγκιόζη, δεν θέλω να σε πάρω τη σειρά. Πάνε εσύ. Πού να πάνω τώρα εγώ έχω δουλειά τώρα, έχω εξεταστική για τη Siemens, το σκουμπάρο, το βατοπέδι. Πήγαινε εσύ, πήγαινε. Και ξέρεις πως χαλαρά. Καραγκιόζη μη φύγεις. Θα σε χρειαστώ. Ναι, καλά, καλά. Εγώ θα κλειστώ μες στην παράγκα κι αν είναι κάνε μου αναπάντητη. Κινητό τώρα έχω. Και από σήμα καμπάνα. Φοβάται ο καημένος. Εγώ όμως έχω μια αποστολή να φέρω εις πέρας. Έξελθε καταλαβαίνω όπλη! Παναγία μου! Γράψτε μπροστά! Μείνε Καραγκιόζη! Με κρατά το χέρι! Το δεξί τα αριστερό! Και γιατί δεν στον τρώει! Γιατί είναι από σίδερο γι' αυτό! Μόνο σε παρακαλώ! Πέτρα σου μια πέτρα να ξελασκάρει το χέρι μου! Και μετά πήγε! Θα στο χρωστώ ευγνωμοσύνη! Τι λες ρε! Και να δεις εσένα και να πιάσει εμένα! Αυτό Καραγκιόζη δεν πρόκειται να συμβεί, μη φοβάσαι. Θα προτιμήσω να πεθάνω εγώ παρά εσύ. Έχει κάτι που σε συμπάθησα. Μια πέτρα ρε παιδιά, μια πέτρα. Θα πάει τώρα η παντόφλα σύννεφο. Σκύψε μου ρε και την πετάω. Ούς παντόφλο. Παναγία μου. Αγαλέας. Σβήνω μάθαμε. Ευχαριστώ. Αλλά πού είναι ο Καραγκιόζης? Πού το δυστυχεί? Με την πάλη θα τον πήρε καμιά κονταριά. Καραγκιόζη, είσαι καλά?
Πέθανα. Πέθανες.